Θα κάνουμε ένα unboxing στον αλιφαδόρο της Detailing Master που είναι με 8 έκεντρο, 5 πλάκα και είναι ένα συνηθισμένο, ένα αγαπημένο σασί που ήταν αυτό το οποίο άλλαξε κατά τη γνώμη μου το χώρο του detailing. Αν θυμάστε, η πρώτη ήταν οι Maguires, είχαμε κάνει ένα παλιότερο βίντεο στο Pro Detailers με κοντό σασί, μετά βγήκαν οι Kestrel και τώρα έχουμε το ίδιο σασί από τη Detailing Master. Για πάμε να το δούμε πώς είναι. Λοιπόν, ανοίγοντας το κουτάκι, βλέπουμε ένα σακουλάκι το οποίο έχει ένα D-pad, καρβουνάκια, τα βιδάκια του και το κλειδάκι μαζί με το αλενάκι. Μακρύ καλώδιο βλέπω. Θυμάμαι το ελάττωμα που είχαν εκείνοι οι παλιοί ήταν ότι το καλώδιο ήταν μικρό και συνήθως κοβόταν κιόλας εδώ πίσω. Εύκολη πρόσβαση στα καρβουνάκια, βλέπω. Το κουμπάκι σε πολύ βολικό σημείο. Ταχύτητες πίσω. Και πλάκα πεντάρα αεριζόμενη. Ενδιαφέρον. Για πάμε να τους δούμε και με ένα σφουγγάρι. Να τον δοκιμάσουμε με ένα polishing pad, πάλι της Detailing Master. Ελάχιστο κραδασμό. Και αρκετά σταθερό. Ενδιαφέρον μηχάνημα. Δοκιμάστε το.